Μ' ακούς Γιάννη, ναι. Λοιπόν, αυτά είπε ο κύριος Μουνιώθ, απογοητευμένος. Πάντως θα έλεγα ότι αυτή τη στιγμή, επειδή ο Ολυμπιακός έχει χάσει 3 βαθμούς με τον Ατρόμητο, θα υποδεχθούμε όπου να είναι τώρα τον κύριο Solid, ο οποίος και αυτός ο Νορβηγός είναι πολύ απογοητευμένος και αυτός με την ήττα του. Περιμένουμε να δούμε. Καταφάνει! Κύριε Solid, μια δήλωση. μετά. Παρακαλώ. Make a comment. It's okay, boy. Οκ, αφήστε να έρθει λίγο προς το φως να δούμε. Very good. Λοιπόν, μια ερώτηση από τον κύριο Γιαννόπουλο από την ηλεκτροτυπία. Θα θέλαμε να σου πούμε, ο Ολυμπιακός έχασε 3 βαθμούς σήμερα. Ποια είναι η γνώμη σου γι' αυτό? Yeah, I think that Olympiacos is a very big team. Πιστεύω ότι ο Ολυμπιακός είναι μια μεγάλη ομάδα. I don't think that this lose can affect us. Δεν πιστεύω ότι αυτή η ήττα μπορεί να μας επηρεάσει. We are 5 points over Panathinaikos. Είμαστε 5 πόντους πάνω από τον Παναθηναϊκό. We can easily put the dog into the roast. Put the coach down. Μπορούμε εύκολα να βάλουμε τα σκυλιά μέσα στο... It's an English phrase. It means that we can easily win this championship. And I believe. Μία ερώτηση έχω να κάνω εγώ, δημοσιογράφος. Ο Σταμάτης Μαλέλης. Να σας ρωτήσουμε, κύριε Solid, για ποιο λόγο χρησιμοποιείτε διαρκώς αυτό το μπλοκάκι? Το οποίο εντάξει αυτή τη στιγμή δεν το έχετε πάνω σας. No. This has nothing to do with the games. Αυτό δεν έχει κάτι τίποτα με το παιχνίδι. It's just something between me and my help assistant. Είναι κάτι μεταξύ εμένα και του βοηθού μου. We just play Triliza. Απλώς παίζουμε Τρέλιζα! Μια ερώτηση. Yes. Ποιος νικάει? Στην Τρίλιζα. Μόνο solid. Μόνος όλοι. What can you say about fucking Rivaldo? What? I don't think that this piece of shit can do anything to me, you know. I'm solid. I'm the one. Solid, we must go now. What do you think about motherfucker. one question please? Yes. What do you think about Castillo, the very talented player? Oh, Castillo is a very good player, my friend. Καστέλιο είναι πολύ καλός παίκτης, φίλε μου. I think that he can win every Πιστεύω ότι opposite μπορεί να κερδίσει man in κάθε αντίπαλο. the defense, you know. Τα αντίπαλοι άλλοι. He just do that, and he Απλώς κάνει can αυτό. put a goal. Another question Yeah. about Champions League. What's your opinion? We must go now. Please, no more questions. No more questions.